Σειρά δεύτερη. Αριστοπάνος Δημήτρης του Θεοδόρου. Γιώργος Βασίλης του Γεωργίου. Γεωργακόπουλος Νίκος του Πέτρου. Βαρβάτος Βασίλης του Γερασίμου. Κοντοστέλιος Νότας του Γεωργίου. Κοντοστέλιος Νότας του Αθανασίου. Καλός Ανδρέας του Παναγιώτη και Χρυσόπουλος Στράτος του Γεωργίου. Θα τρέξει, δεν το ξέρω. Οι αθλητές ξεκίνησαν. Παρακαλούμε να μπείτε στο πεζοδρόμιο. Χακετέρι, χακετέρι! Πρώτος και φέτος ο Αριστοπάνος Δημήτρης του Θεοδόρου. Δεύτερος ο Βαρβάτος Βασίλης του Γερασίμου. Δημήτρη, σε ψάχνει η γιαγιά σου, σε ψάχνει η γιαγιά σου. Ευθεία πέρα, πήγαινε πέρα. Και τρίτος ο Κοντοστέλιος Νόντας του Αθανασίου. Αυτό έγινε η μάχη. Μάχη.